Πολύ σύντομα θέλω και το σχόλιο σας για τα όσα βλέπουμε και γίνονται στο Βασιλικό, στο τερματικό. Πήρε πίσω μέρος της ευρωπαϊκής χορηγίας η Ευρωπαϊκή Ένωση 67 εκατομμύρια. Δύο διακριτές περίοδοι, αγαπητέ Γιάννη. Η περίοδος 1η Μαρτίου 2023 που άλλαξε η διακυβέρνηση και η περίοδος μετά. Μάλιστα. Αλλά πάμε πρώτα να δούμε τις ευθύνες της κυβέρνησης Αναστασιάδη. Τις ασήκωτες ευθύνες της κυβέρνησης Αναστασιάδη, οι οποίες θα αφήσω στην άκρη, αγαπητέ Γιάννη, τυχόν ποινικές ή αστικές, για τις οποίες σίγουρα δεν μπορώ να μιλήσω έτσι. Θα πρέπει να γίνουν έρευνες, να δικαστούν. Εγώ μιλώ για τις πολιτικές ευθύνες. Τον Νοέμβριο του 2022 ήμουνα μπροστά σε σύσκεψη. Νίκος Αναστασιάδης, εδώ στην κεφαλή του τραπεζιού, Χάρης Γεωργιάδης απέναντι μου, Γιώργος Λακκοτρίπης απέναντι μου, οι νομικοί σύμβουλοι της ΔΕΦΑ, μεταξύ των οποίων και ο κύριος Γιώργος Παμπορίδης, και επιμένανε ότι αυτή η σύμβαση είναι νόμιμη να κατακυρωθεί. Τους έλεγα εγώ, τους έλεγε η Γενική Λογίστρια ότι παιδιά, αυτά που κάνετε δεν είναι συμβατά με το Ευρωπαϊκό Δίκαιο περί Δημοσίων Συμβάσεων και δεν πρέπει να υπογράψουμε αυτή τη σύμβαση γιατί, τι τους λέγαμε Γιάννη, θα χάσουμε αυτά τα 101 εκατομμύρια. Γιατί αυτοί μας έλεγαν πρέπει να υπογράψουμε τώρα γιατί αλλιώς δεν θα έχουμε περιθώριο να πάρουμε χρηματοδότηση από το ΣΥΝΕΑ. Αυτά τα λεφτά. Και εμείς τους λέγαμε, μα και να υπογράψετε, τελικά αυτά τα λεφτά θα τα χάσετε γιατί κάνετε χοντροειδείς παραβιάσεις της νομοθεσίας της Ευρωπαϊκής Δημοσίων Συμβάσεων. Και είπε εκείνη τη στιγμή ο Χάρης Γεωργιάδης το περίφημο και να τα χάναμε αυτά τα 101 εκατομμύρια, εγώ θα υποστήριζα και πάλι να γίνει το έργο. Αυτό είπε ο Χάρης Γεωργιάδης, ο οποίος τώρα κουνάει και το δάχτυλο. Ο Γιώργος Λακκοτρίπης επίσης υπέρ. Ο Νίκος Αναστασιάδης είπε το παίρνω πάνω μου. Αυτό είπε ο Νίκος Αναστασιάδης. Αυτή ήταν όπως άκουσα σήμερα τον Γιώργο Παπαναστασίου που μιλούσε σε ραδιόφωνο, νομίζω ότι ήταν στο κρατικό, είπε ότι ο ΣΥΝΕΑ είπε πρώτον, γιατί κατακυρώθηκε η σύμβαση ενώ δεν πληρούσε τις προϋποθέσεις της νομοθεσίας. Ακριβώς αυτά που λέγαμε εμείς όσο αφορά την βαθμολογία και διάφορα άλλα θέματα όσο αφορά την αποκλεισμό της Άκτορ. Η πλευρά αυτή που επέμεναν ότι θα πρέπει να κατακυρωθεί, τι μας ανέμιζαν? Τις γνωματεύσεις των νομικών συμβούλων της ΔΕΦΑ. Μεταξύ των οποίων αυτών και ο κύριος Γιώργος Παμπορίδης, του οίκου που συμβούλευε τη ΔΕΦΑ και ένα νομικό υπόμνημα το οποίο είχαμε περιλάβει στην έκθεση μας. Πάμε στο δεύτερο σημείο το οποίο επικαλέστηκε ο ΣΥΝΕΑ. 25 εκατομμύρια δώρο χαρίσαμε στην κοινοπραξία επειδή περίπου μας απειλούσε ότι αν δεν της δώσουμε 25 εκατομμύρια θα εγκαταλείψει το έργο. Αν θυμάμαι καλά ήταν λόγω αύξησης του κόστους υλικών, το οποίο το συμβόλαιο έλεγε ότι δεν είναι ρίσκο το οποίο αναλαμβάνει ο εργολάβος και όχι το κράτος. Και δεύτερη σύσκεψη στο Προεδρικό και πάλι άλλοι υπουργοί σε εκείνη τη φάση, το 22 ήταν άλλο η σύνθεση. Το 22 θυμάμαι σίγουρα ήταν η τότε Υπουργός Ενέργειας, η Νατάσα Επιλίδου, την οποία είχα δει λίγες μέρες, 2-3 μέρες προηγουμένως. Ο τότε πρόεδρος της ΖΕΦΑ, ο Νίκος ο Καστελανής. Ήταν από την νομική υπηρεσία, θυμάμαι σίγουρα την εισαγγελέα, την Παπαέτη, δεν θυμάμαι αν ήταν και ο ίδιος ο Γενικός Εισαγγελέας, ο Γιώργος ο Σαββίδης. Και η Γενική Λογίστρια. Ωραία. Και εκεί και ο κύριος Γιώργος Παμπορίδης. Εκεί τους είπατε εσείς ξανά ότι τα 25 δεν πρέπει να δοθούν. Αυτοί επέμεναν ότι θα δοθούν. Μάλιστα εκεί η κυρία Παπαέτη τους είχε πει και ένα άρθρο, τους είχε δώσει και γνωμάτευση ότι για ένα άρθρο του νόμου θα μπορούσαν να το επικαλεστούν για να δώσουν τα 25 εκατομμύρια. Και εδώ ανοίγω παρέθεση, αγαπητέ Γιάννη, επειδή πολλοί καλούν το Γενικό Εισαγγελέα να παρέμβει. Μα πώς να παρέμβει ο Γενικός Εισαγγελέας, αφού ο Γενικός Εισαγγελέας σε εκείνη την περίπτωση ήταν μέρος της λήψης απόφασης. Θα ελέγξει τον εαυτό του. Κλείνω την παρέθεση. Ο κύριος Γιώργος Παμπορίδης, όταν εγώ είπα ότι αυτά τα 25 εκατομμύρια δεν τα δικαιούνται, μου είπε ηρωνικά και να μην τα δικαιούνται εσένα, σου χτίζε ένα σπίτι ο εργολάβος και σου λέγε την ώρα που θα πάρεις τα κλειδιά στο τέλος ότι αν δεν μου δώσεις ακόμη 10.000 ευρώ δεν σου δίνω τα κλειδιά. Δεν θα του τα έδινες? Αυτή ήταν η θέση του κύριου Γιώργου Παμπορίδη στη σύσκεψη που κάναμε στο Προεδρικό στις 4 Φεβρουαρίου 2022. Και έρχεται μετά η Δημοκρατία και υπογράφει, βάζουν τη ΔΕΦΑ με απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου. Πρόσεξε, αγαπητέ Γιάννη, το Υπουργικό Συμβούλιο που δεν δικαιούται να αναμειγνύεται σε δημόσιες συμβάσεις, παίρνει απόφαση να υπογράψει η ΔΕΦΑ διμερή συμφωνία με την κινέζικη εταιρεία της CPP, όχι με την κοινοπραξία.
Πήγαν και βρήκαν ένα μέρος της κοινοπραξίας και έκαναν μαζί του μια διμερή συμφωνία. Εμείς τους είπαμε στην Κεντρική Επιτροπή: αυτό που κάνετε είναι παντελώς παράνομο. Βρήκατε από το πουθενά μια εταιρεία και υπογράφετε μια διμερή συμφωνία. Και το πρωί άκουγα τον Υπουργό που είπε ότι αυτό το στοιχείο της διμερούς συμφωνίας είναι το τρίτο σημείο που βρήκε η ΣΥΝΕΑ για να πει ότι αυτό που έγινε είναι παράνομο. Αυτά λοιπόν μέχρι 28 Φεβρουαρίου 2023. Πάμε 1η Μαρτίου 2023 και μετά. Νέα κυβέρνηση. Πράγματι, παρέλαβε ένα προβληματικό έργο με μεγάλες καθυστερήσεις. Αυτό να το δεχτούμε. Δηλαδή, όταν το παρέλαβε, το έργο ήταν ήδη πάρα πολύ καθυστερημένο. Είχα γίνει πολύ λίγα έργα στα χερσαία και είχε προχωρήσει κάπως ο προμηθέας. Τι έκανε η παρούσα κυβέρνηση? Πρώτα απ' όλα, από τον Μάρτιο του 23 μέχρι τον Ιούνιο του 24, δηλαδή για 15-16 μήνες, ανέχτηκε την Κινέζικη κοινοπραξία. Να σε θυμίσω, αγαπητέ Γιάννη, τον Μάρτιο του 24, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, Νίκος Χριστοδουλίδης, έβαλε το κίτρινο του κράνος, πήγε στο εργοτάξιο του Βασιλικού, είπε τι καλοί που είναι οι Κινέζοι εργολάβοι που μας υποσχέθηκαν μάλιστα ότι θα φέρουν 100 εργάτες για να τελειώσουν αυτό το έργο. Είναι πολύ καλοί και είμαστε και πολύ χαρούμενοι που βρήκαμε αυτή τη λύση. Τώρα θα φέρουν τους 100 εργάτες. Τι έγινε? Τίποτα δεν έγινε και σε 2 μήνες ήδη οι Κινέζοι τερμάτισαν τη σύμβαση. Άρα καταλογίζεται τεράστια καθυστέρηση. Φυσικότατα. Κακό χειρισμό και στην παρούσα κυβέρνηση. Και τι έγινε? Όταν τερματίστηκε η σύμβαση, τι έπρεπε να κάνει η παρούσα κυβέρνηση? Έπρεπε να σπεύσει, να βρει τρόπο να ολοκληρώσει το έργο. Και αυτό είναι το πρόβλημα, αγαπητέ Γιάννη. Είτε δεν ξέρουν, είτε δεν θέλουν. Γιατί δεν θέλουν, γιατί επηρεάζουν τα συμφέροντα. Πάντως το αποτέλεσμα είναι: συνομιλούσαν από τον Ιούλιο του 24 που τερματίστηκε η σύμβαση μέχρι τον Αύγουστο του 25. Συνομιλούσαν με συγκεκριμένο υπεργολάβο, ο οποίος σχετίζεται με πρόσωπο που είναι πολιτικός συνοδοιπόρος του Προέδρου της Δημοκρατίας, ότι θα του έκανα απευθείας ανάθεση για να ολοκληρώσει τις χερσαίες εγκαταστάσεις. Όταν κατάλαβαν ότι θα μείνουν και πάλι εκτεθειμένοι γιατί αυτό θα ήταν παράνομο, άλλαξαν οδό και είπαν τώρα ότι θα δούμε τι θα κάνουμε, αλλά δεν μπορούμε καν, πρόσεξε Γιάννη, αυτό το έργο για το οποίο ο Υπουργός Ενέργειας μας είπε ότι στη Γερμανία τέτοια έργα γίνονται σε 6 έως 10 μήνες, εμάς μας λένε σήμερα, και μας το λένε εδώ και πολλούς μήνες, δεν μπορούν καν να μας δώσουν χρονοδιάγραμμα ολοκλήρωσης του έργου. Γι' αυτό εμείς λέμε, Γιάννη, ότι οι πολίτες πρέπει να καταλάβουν ότι και η διαφθορά και η ανικανότητα της κρατικής μηχανής και η ανικανότητα των κυβερνήσεων να παίρνουν αποφάσεις, αυτά επηρεάζουν την τσέπη του. Γιατί ο πολίτης το ότι πληρώνει σήμερα ρεύμα. Είχε προχθές μια πολύ ενδιαφέρουσα μελέτη, αγαπητέ Γιάννη. Να ολοκληρώσουμε, κύριε Μιχαήλ. Μια πολύ ενδιαφέρουσα μελέτη. Εάν σήμερα η ΑΕΚ αντί να καίει μαζούτ έκαιγε φυσικό αέριο, το ρεύμα θα μπορούσε να είναι φθηνότερο μέχρι και 22%. Μάλιστα, να καταλάβουν οι πολίτες λοιπόν τι σημαίνει να έχουν αποτελεσματική κυβέρνηση που ξέρει και από έργα και έχει αποφασιστικότητα, και τι σημαίνει να έχεις μια κυβέρνηση η οποία είτε δεν ξέρει είτε εξυπηρετεί συμφέροντα. Σας ευχαριστώ πολύ. Το 22% είναι μεγάλος αριθμός και για τα νοικοκυριά και για τις επιχειρήσεις. Φυσικότατα. Και για τις επιχειρήσεις, οι οποίες είναι ένα δυσβάστακτο βάρος για τις επιχειρήσεις μας. Βέβαια. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Μιχαήλ.